Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και φέτος στο φεστιβάλ Τσαμάρ, το γνωστό φεστιβάλ Τσαμάρ, στο οποίο θα σας παρουσιάσουμε από τα μεγαλύτερα αριστουργήματα της 7ης τέχνης. Αρχή σήμερα με το Άγριες Φράουλες του Ingmar Bergman. Μια σουηδική ταινία, στην οποία ο Bergman πάλι μας δείχνει το απερίγραπτο ταλέντο του. Ένας 78χρονος καθηγητής ξεκινά με την ύφη του για να παραστεί σε μια τιμητική τελετή. Καθοδόν αναπολύει την περασμένη του ζωή, τα χρόνια της εφηβείας, τις χαμένες ευκαιρίες, τα πρόσωπα που αγάπησε, τις σχέσεις του με τα παιδιά του και την τωρινή του μοίρα στο κατόφλι του θανάτου. Οι Άγριες Φράουλες είναι ένα οδηπορικό στη Σουηδία του 50, αλλά και ένα ταξίδι μέσα στο χρόνο και τη φαντασία. Ο κεντρικός ήρωας, που τον ενσαρκώνει ο διάσημος σκηνοθέτης Βίκτορ Σιέστρομ, παρίσταται στα γεγονότα της ζωής του ως θεατής, αλλά και ως δρόν πρόσωπο, αποτελώντας τη μοναδική γερασμένη και σκοτεινή σιλουέτα μέσα στη φωτεινή απόχωρηση των υπόλοιπων νεανικών προσώπων. Η ταινία, παρά τον κρυφό πεσημισμό της, αποτελείται από μια σειρά νεανικών αναπολύσεων που θυμίζουν ιμπρεσιονιστικούς πίνακες, πλημμυρισμένους από φως. Μοναδική αντίθεση το τρομακτικό όνειρο που βλέπει ο ήρωας στην αρχή της ταινίας και που αποτελεί φόρο τιμής στο βοβό κινηματογράφο. Καλή σας διασκέδαση.